Γεια σας και καλώς ήρθατε στο κανάλι μου. Είμαι η Μαρίτα και σήμερα έχουμε ένα haul χριστουγεννιάτικο από τα Τζάμπο. Είναι ένα αρκετά μεγάλο haul. Το περισσότερο έχει στολίδια του δέντρου, γιατί πήραμε καινούργιο δέντρο. Τις προηγούμενες φορές είχαμε ένα λευκό με μπλε βάλες και το οποίο και ήταν πάρα πολύ ωραίο, αλλά ήταν λίγο κουραστικό, δηλαδή το είχα 3 χρόνια, 4. Αλλά ήταν πανέμορφο και το βάλω στο δωμάτιο, έτσι είναι πιο μικρό. Τώρα που φτιάξαμε το σπίτι, πήραμε ένα μεγαλύτερο πράσινο. Αυτά τα υπόλοιπα στολίδια γενικά και θα είναι ένα άλλο haul. Θα φτιάξουμε 2 haul, αποφάσισα. Ένα σκέτο τζάμπο γιατί είναι αρκετά. Και ένα τα υπόλοιπα. Λοιπόν, οπότε αυτά εδώ είναι που πήρα. Είναι αρκετά πράγματα. Και ας ξεκινήσουμε. Το περισσότερο είναι μπάλες για το δέντρο. Συνεχίζω να είμαι μονοχρωματική, δεν μου αρέσουν τα πολύχρωμα δέντρα, δεν ξέρω. Μ' αρέσει πάρα πολύ, όπως την προηγούμενη φορά που το είχα όλο με μπλε, λευκά, ασημί, το ίδιο κάνω και τώρα, αλλά με κόκκινο. Και μ' αρέσει πάρα πολύ αυτές οι μπάλες που πήρα, οι πρώτες θα δείξω είναι αυτές. Είναι καρό ουσιαστικά με πράσινο, κόκκινο, λευκό. Είναι αγαπητός μου συνδυασμός για τα χριστουγεννιάτικα. Είναι πάρα πολύ χριστουγεννιάτικος. Αυτό το πήρα 2 φορές. Γιατί μου άρεσαν πάρα πολύ. Επίσης είναι πάνινες. Δηλαδή, τι πιο ωραίο, δεν θα σου σπάσουν κιόλας. Αυτό είναι μπάλες. Λοιπόν, πάμε να συνεχίζουμε μπάλες. Είπα το πιο πολλά είναι μπάλες που πήρα. Πήρα αυτές εδώ. Είναι κόκκινες με μια χιονονιφάδα χρυσή πάνω. Οι οποίες εντάξει είναι λίγο πιο γκλαμ, γιατί τα Χριστούγεννα θέλουν κάτι γκλαμ. Θέλει κάτι έτσι αστραφτερό, δεν ξέρω. Ένα έτσι χρυσό, γκλίτερ. Γενικά αυτό είναι τα Χριστούγεννα, αυτό είναι η πρωτοχρονιά ακριβώς σε μπάλα. Λοιπόν, θα συνεχίσω με το αστέρι. Το αστέρι που πήραμε είναι αυτό εδώ. Να πω την αλήθεια, δεν ξέρω αν μου αρέσει. Τέλεια, είναι αρκετά κλασικό, δεν είναι ακριβώς χρυσό, είναι ασημένο χρυσό, ούτε ροζ χρυσό το λες. Έχει αρκετό γκλίτερ πάνω, αφήνει κιόλας λίγο. Θα το δούμε, έχω πιστεύω θα μου αρέσει, γιατί και το δέντρο είναι ψηλό, θα το πηγαίνει. Τώρα θα δούμε. Αυτό είναι το αστέρι. Λοιπόν, θα συνεχίσω. Εντάξει, αυτό δεν είναι ακριβώς, εντάξει, αυτό είναι 2 βιβλιαράκια. Χριστουγεννιάτικα που ζωγραφίζεις ουσιαστικά μέσα μικρά για να τα δώσω απλά στις ανιψιές μου όταν τις δω. Αλλά και αυτό είναι κάτι χριστουγεννιάτικο. Για μικρά παιδάκια δηλαδή έχει πάρα πολλά τέτοια το τζάμπο και πιστεύω και πάρα πολύ οικονομικά. Λοιπόν, μετά έχουμε πάλι μπάλες, οι οποίες τώρα είναι το ίδιο πατρόν αν το δείτε. Είναι αυτό το... το κόκκινο καρό, το πράσινο με τη χιονονιφάδα. Δεν ξέρω, είναι ο αγαπημένος μου χρωματισμός για τα Χριστούγεννα. Τα Χριστούγεννα είναι η αγαπημένη μου εποχή και ήθελα να το κάνω πιο φιλικό, έτσι, πιο ζεστό, πιο χριστουγεννιάτικο, αλλά να μην είναι too much. Δηλαδή να μην βλέπω πάρα πολλά χρώματα. Αυτός ο χρωματισμός πιστεύω ότι είναι ο τέλειος χριστουγεννιάτικος. Λοιπόν, και θα συνεχίσω με φιωγκάκια. Αυτά τα φιωγκάκια δεν ξέρω ακριβώς γιατί τα πήρα. Θα μου πεις γιατί απλά έχει ασχολήσει με αυτό το κόκκινο καρό, το πράσινο πω. Ναι, μπορεί να τα βάλω στο δέντρο, μπορεί να τα βάλω κάπου άλλο στο σπίτι. Θα δείξει, πάντως μου άρεσαν πάρα πολύ και τα πήρα. Λοιπόν, μετά πήρα και περισσότερες μπάλες, ορίστε, όχι μόνο κόκκινες. Γενικά ο συνδυασμός μου ήταν με το λευκό, οπότε επέλεξα να συνδυάσω με λευκές μπάλες. Αυτές είναι glitter, είναι και λίγο ειριδίζω ή κάτω και πάνω. Και ενδιάμεσα αυτό το κουτάκι έχει τις περλέ μπάλες. Είναι λευκές περλέ, εντάξει είναι πάρα πολύ ωραίες πιστεύω. Θα σας το δείξω και το δέντρο στολισμένο εννοείται, θα δείξω ένα άλλο βίντεο που στολίζουμε το δέντρο. Ακόμα δεν το έχουμε στολίσει γιατί θέλω να γυρίσω το χόλι. Μετά είναι αυτές οι μπάλες. Είναι λευκές, είναι, δεν ξέρω αν το βλέπετε, είναι λίγο έτσι με σαν χιόνι έχουν κολλήσει πάνω, έτσι πυρπυλάκια. Με κόκκινες χιονονιφάδες. Αυτό ήταν κάτι διαφορετικό σαν μπάλα. Μετά. Sorry, σκύβω. Λοιπόν, έχουμε
πάλι τον Φιόγκο, αλλά σε μεγάλο αυτή τη φορά. Είναι αυτός εδώ. Αυτός μάλλον θα μπει στην πόρτα. Έχω σκεφτεί. Είναι με μαύρο, δεν είναι με πράσινο. Με τον πράσινο δεν το βρήκα. Είχε αυτό μόνο. Το ίδιο σχέδιο, αυτό που μου αρέσει. Μπάλες πάλι. Λοιπόν, εδώ είμαστε το ίδιο με τις λευκές, αλλά σε κόκκινες. Και πάρα μα πάρα πολύ ωραίες αυτές οι απλές, μου αρέσουν πάρα πολύ. Είναι κόκκινα γυαλιστερό με έτσι λευκές χιονονιφάδες. Πολύ ωραίο. Λοιπόν, θα συνεχίσουμε. Έχουμε ένα μικρό δεντράκι. Αυτό είναι πάρα πολύ μικρό, μπορεί να μην το στολίσουμε κάκα, να βάλουμε απλά φωτάκια πάνω, θα δούμε πώς θα είναι. Και αυτό είναι για το δωμάτιο. Είναι πάρα πολύ ωραίο. Έχει και αυτό το ξύλο κάτω που πραγματικά είναι πολύ όμορφο. Λογικά αυτό θα μπει στο δωμάτιο πάνω στο γραφείο. Αλλά θα το δούμε. Μου άρεσε πάρα πολύ, το πήραμε. Λοιπόν, θα συνεχίσω. Λοιπόν, τώρα πήραμε και λίγο πιο μικρές μπάρες, γιατί αυτές ήταν λίγο μεγάλες από ό,τι είδατε. Οπότε πήραμε τις ίδιες σε μικρές, τις λευκές, λίγο πιο μικρές, τις κόκκινες που μου άρεσαν και αυτές. Λοιπόν, okay. Το επόμενο είναι αυτά εδώ, τα τέλεια και πάρα πολύ βολικά κλιπ για το δέντρο που τα βάζεις στην άκρη. Είναι γκί. Γκί μου είχε κολλήσει και ήθελα να βάλω τόσα χρόνια. Και επειδή όπως σας είπα το είχα μονοχρωματικό, αυτό το λευκό, ασημί, μπλε, τέλειο ήτανε, αλλά δεν μπορούσα να βάλω γκί, δηλαδή το βλέπεις κλώτσα για τόσο πολύ, οπότε ούτε στο σπίτι το βάζα και είχα κολλήσει να βάλω. Να σας πω ότι γενικά έχω και άλλα στολίδια για το σπίτι, Άγιο Βασίλη και τα λοιπά, το οποίο θα σας τα δείξω σε άλλο βίντεο. Τώρα πήρα αυτά που χρειαζόμουν πολύ, γιατί τα περισσότερα τα είχα, ας πούμε, φάτνη και τα λοιπά, είχα. Λοιπόν, αυτά τα γκί, τα αγαπώ, ήθελα πάρα πολύ καιρό να τα βάλω, αυτά είναι κλασικά του τσάμπο, οπότε πήρα δύο να βάλω. Πήρα και το κλασικό γκί, χωρίς τα φιλαράκια του δέντρου του έλατου, αυτό εδώ. Γενικά πήρα αρκετά στολίδια. Λοιπόν, αυτό λίγο χαζή αγορά ίσως, αλλά όχι και τόσο πολύ. Πήρα χάρτινα ποτηράκια με τα καπάκια τους, τα Merry Christmas. We wish you Merry Christmas. Αυτά. Εντάξει, μου άρεσε γιατί ήταν festive και αν θέλουμε να πάμε καμιά βόλτα, να βάλουμε εδώ το καφέ το πρωί, έτσι να είναι λίγο η περίοδος πιο χριστουγεννιάτικη συνέχεια. Είναι χάρτινα. Λοιπόν, πήρα αυτή την μπάκα. Για πιο μεγάλη θα μπει κάτω-κάτω. Εντάξει, είναι αρκετά, δεν μπορώ να πω. Εδώ βρίσκεις μια λεμονάδα, άλλη λεμονάδα, δύο λούξ, κάτι χαρτιά για κάδο, μικρές σακούλες. Αυτά είναι άκυρα, αλλά και τα πήραμε και αυτά τα χρειαζόμασταν, αλλά και τις λεμονάδες. Τα υπόλοιπα. Λοιπόν, άλλη αγορά που μου άρεσε πάρα πολύ είναι αυτό το ξύλινο στολίδι. Γενικά είναι στολίδια δέντρο, οπότε βλέπετε σχεδόν όλα. Αυτό είναι ξύλινο και μέσα έχουν κάνει ουσιαστικά ένα κενό το έλατο, το έχουν κόψει σε σχήματα και έχουν βάλει το πατρόν το καρό. Μου αρέσει. Νομίζω το καταλάβατε, δεν μπορείτε να δείτε. Λοιπόν, λαμπάκια είχαμε. Ήθελα λευκό αλλά θερμό φωτισμό. Ήμουν πολύ σαφή σε αυτό στο Γρηγόρη και του έλεγα βρες λευκό θερμό. Είχαμε ήδη. Αλλά πίστευα ότι δεν θα φτάσει γιατί το δέντρο είναι μεγαλύτερο. Οπότε πήραμε άλλο ένα, το οποίο είναι 7,95 μέτρα. Με μπρίζα. Προσέξτε το, γιατί τα περισσότερα είδατε ότι ήταν με μπαταρία και είχα φρικάρει. Και μέχρι να βρούμε με μπρίζα, τέλος πάντων βρήκαμε λευκό θερμό. Okay. Συνεχίζουμε. Λοιπόν, δεν είναι ακριβώς χριστουγεννιάτικο, αλλά μοιάζει πολύ με χριστουγεννιάτικο. Και μυρίζει υπέροχα, το μυρίζει και τα χασόκ. Είναι αυτό εδώ. Είναι κερί, black pomegranate, μαύρο ρόδι. Είναι κόκκινο, είναι πάρα πολύ. Είναι πάρα πολύ ξυγενιά και συσκευασία. Αρχικά κόκκινο, ανάγλυφο, χρυσή ταινία γύρω γύρω. Δεν κάνει πολύ ξυγενιά από το κερί. Δεν το κάνει πάρα πολύ. Και η νεολιά είναι μια τέλεια. Είναι κάτι ξυλώδες,
δεν έχω σιγουριά, δεν έχουμε σαμπαχαρικά. Σαν αντρική κολόνια μπορείς να πεις, μυρίζει εθιστικά τέλεια. Να πάτε να το μυρίσετε και κάνετε 4 ευρώ. Okay. Λοιπόν, βγάλω τα χαρτιά τα πολλά. Μυρίζει αυτό με μου σπάσει και δυο πάλι. Λοιπόν, συνεχίζουμε, σολίδια. Δεντράκι ξύλινο, καρό και αυτό. Αχ, αυτό μου άρεσε πάρα πολύ, κοιτάξτε. Λοιπόν, αυτό είναι δέντρο, αλλά είναι κόκκινο βελουτέ, έχει αστεράκια χρυσά, δεντράκι χρυσό, έλα το μέσα και λαφάκι, δεν ξέρω. Είναι όλα τα Χριστούγεννα σε ένα στολίδι. Αυτό μου άρεσε πάρα μα πάρα πολύ. Που το είδα, έπαθα τέτοιο. Ξύλινο, άλλο. Merry Christmas, αστέρι, έχει και κουδουνάκι, αυτό να μην το δει η γάτα. Γενικά η γάτα τώρα δεν ξέρω τι θα κάνει με το δέντρο αυτό, πιστεύω θα τρελαθεί. Λοιπόν, πήραμε ένα άλλο ξύλινο, είναι, τελειώνω να σας πω, δεν είναι πολλά ακόμα. Πήραμε ένα άλλο ξύλινο με το ελαφάκι το κόκκινο και γράφει X μας από κάτω. Μ' αρέσουν πάρα πολύ, τους έχουν βάλει σπάγκο από πάνω, είναι τόσο πιο ωραίο από το να βάλεις έτσι τα άλλα, δεν ξέρω. Λοιπόν, μια άλλη μπαλίτσα είναι αυτή εδώ. Αυτή πιστεύω θα τη δει η γάτα και θα τη βγάλει και θα νομίζω ότι είναι μπάλα της, γιατί έχει ακριβώς την ίδια μπάλα, έτσι με σπάγκο γύρω γύρω. Είμαι σίγουρη θα νομίζω ότι είναι μπάλα της, έχει ελαφάκια γύρω γύρω και... Τι είναι αυτά, έλα. Κοστίζανε όλα αυτά τα ξύλινα πολύ λίγο, δηλαδή 80 λεπτά το 1 ευρώ, 1,5, δηλαδή κάπου εκεί, το πολύ 1,5. Λοιπόν, μετά μ' άρεσε πάρα πολύ αυτή η γυάλινη μπάλα. Δεν είναι πάρα πολύ ωραία, σταμάτα. Έχει μέσα ένα κομμάτι και καλά από πεύκο, δύο κουκουνεράκια και χιόνι. Δεν ξέρω, ήταν πάρα πολύ όμορφη. Αλλά είμαι σίγουρη ότι μπορεί να μου σπάσει. Α, δεν είναι γυάλινη, είναι πλαστική. Εντάξει, καλύτερα να μου σπάσει. Λοιπόν, και δύο τελευταία στολιδάκια και νομίζω τελειώνει εδώ το τζάμπο χολ. Ήτανε, α, όχι. Πιάνε. Τα πέταμε. Λοιπόν, η μία μπάλα ίδια, σας είπα ότι έβλεπα εγώ διπλό, ότι μου άρεσε πολύ. Και μετά, τα τελευταία στολιδάκια για το δέντρο μου για φέτος είναι αυτά εδώ. Το ίδιο με τα ελαφάκια αλλά σε δεντράκι και μετά τι όμορφο που είναι αυτό. Είναι ένα ελαφάκι με το ίδιο έτσι το πατρόν το καρό και αυτό εδώ, το αγγελάκι. Δεν ξέρω, μου άρεσαν πάρα πολύ. Τα στολίδια του φέτος ήταν πολύ level up. Δηλαδή, οκ, okay, και πέρυσι είχε πολύ ωραία καθένα και περσινά, ας πούμε, μπάλες τις είχα δει και πέρυσι. Απλά τις ήθελα έτσι να είχα αρκετές. Αλλά τα στολίδια του αυτά ξύλινα που είχε βγάλει το φέτος ήταν πραγματικά τέλεια. Μπορείτε να παραγγείλετε, εννοείται. Αν έχω την υπομονή, θα τα βάλω όλα αυτά σε link από κάτω. Ξέρω ότι υπάρχουν στο ίντερνετ. Να σας πω ότι πρόλαβα, τα πήρα από το τζάμπο, δεν τα παρήγγειλα γιατί ξέρω ότι αργούνε λίγο. Αυτά αργούνε τώρα που είναι γιορτές εννοώ και με το lockdown ειδικά σίγουρα θα τα αργήσουν λίγο παραπάνω. Και επειδή είχα δέντρο, δεν είχα τίποτα, πήγα να τα πάρω από εκεί. Αυτά. Λοιπόν, θα έρθει και ένα άλλο haul το οποίο θα έχει μέσα δέντρο, IKEA, το λέω γιατί τα βλέπω εδώ πέρα, και Zara Home, τα οποία είναι και αυτά χριστουγεννιάτικα και είναι πάρα πολύ ωραία. Το χώρισα σε δύο haul γιατί το τζάμπο ήταν μεγάλο και τα στολίδια ήταν πολλά. Αυτά θα τα πούμε στο επόμενο βίντεο. Μην ξεχάσεις να κάνεις subscribe και σχόλιο από κάτω πώς σου φάνηκαν τα στολίδια μου για το δέντρο. Δώσε μου και ιδέες, δηλαδή, ok, αυτά που πήρα θα δούμε, μπορεί να είναι και λίγα εν τέλει, γιατί το δέντρο είναι σχετικά ψηλό, 2,40 πήραμε. Και πράσινο σκέτο, δεν πήραμε χιονισμένο. Πήραμε πιο κλασικό. Αυτά θα τα πούμε στο επόμενο βίντεο. Λογικά το επόμενο θα είναι πάλι haul και πολύ κοντά μπορεί να μπουν. Αυτά. Δεν ξαναλέω αυτά. Θα τα πούμε στο επόμενο βίντεο. Γεια σας!